15ου κυρίες και κύριοι. Όλη η ομάδα εδώ. Ο Ρίμπο. Έχουμε εδώ προσωπικότητες. Νομίζω τους θυμόστε αυτές, εδώ πέρα τις φάσεις στην πενταήμερη. Ήρθε η ώρα της κρίσης. Πολύ! Ηλεκτρολόγοι, ηλεκτρονικοί. Πολύ! Αριστάζουμε μεγάλες στιγμές κυρίες και κύριοι. Η ώρα 3. Αντί να πάμε, να έρχεται και ο αδερφός μας, να! Ο Σάλπη. Και πλάτα. Εδώ, αλλά είμαστε τρομεροί έτσι. Της παρέας. Εδώ ρε μαλάκα! Κωστά, έλα ρε. Το βαρύ πολυβολικό. Αυτός όχι αυτό. Τι να πεις τον Κωνσταντίνο, θέλω να πεις κάτι όμως. Το παιχνίδι είναι αφιερωμένο, τι. Αφιερωμένο. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Φροντίδι! Ρε μαλάκα εδώ ρε μας! Όλοι εδώ. Νόμος υπάρχετε. Πάμε. Δικό σας. Άσκα πες κάτω. Έλα, κάνε πες. Κάνω. Διαλέγουμε. Διαλέγουμε. Τέρμα. Διαλέγουμε τέρμα. Αυτό. Έλα, Ζούμπλα να έχει η ομάδα. Σειρά τώρα. Είναι η ομάδα κανονικά, έλα. Εδώ κάνει η ομάδα. Κλείστο, κλείστο. Από εδώ ρε μάλακα την κάμερα. Σταμάτα αυτό. Γιατί? 2-1 η ομάδα, τι είμαστε για να βρεις. Έλα, φύγε! Γιάννη, συμμακιμάστε ρε. Τον τάμπησε. Έλα, έλα! Άβατο! Η ομάδα των ηλεκτρονικών. Φύγε! Φύγε! Μπράβο Γιάννα! Γιάννα! Κουραστή! Γιάννη, μη πέφτεις, μη πέφτεις. Κώστα, πρόσεχε που πάει ο αρμάτου. Σταύρο, γίνα και εσύ ρε Σταύρο. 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 Γίνα ρε μάνα. Κάτω. Εμφανίσαμε το παιχνίδι, το σκορ
είναι 3-2 ημίχρονο. Οι τιμένοι εκεί. Τι έχετε να πείτε μέχρι τώρα? Θέλω να δει μια δήλωση στα καθένα. Έχω να κάνω μια δήλωση. Ο Τάσος έβγαλε τα πόδια του και εγώ τον άλλο πίσω. Τάσο. Τάσο. Γιάννη, ρε. Κώστα, Κώστα, Κώστα. Εγώ δεν ακούω το περισσότερο αυτό που έχει ο Λαυρόπουλος. Εγώ πιστεύω ότι έχει 80 μάλλον. Έτσι. Εδώ. Μποσκόρερ. Μποσκόρερ το 2 γκολ. 2. Στείλε και ρετρήματα στα παιδιά. Θέλω και εγώ να κάνω μια δήλωση σχετικά με αυτά που υπόθηκαν για το άτομο μου. Θα μιλήσω στο κήπεδο. Θα διαψεύσω αυτό που λέει ο κύριος από εκεί με την νεκροκεφαλή στην φανέλα. Εμένα, ο κύριος Τζαρπισάη. Εγώ πιστεύω ότι ο Καρπούζης θα κόψει τη μέση. Πάτε κάμερα βγάζουμε. Τι, πάω στον Καρπούζη. Τράβα λίγο. Πάμε. Ξεκίνησε. Κάτσε να τράβει. Ω, φουργιός πήγαει. Φύγε, φύγε, φύγε! Ναι!